Ανοίξτε το αγαπημένο σας browser και πληκτρολογήστε τη διεύθυνση docs.google.com. Πατήστε ξεκινήστε για να ξεκινήσετε. Στην επόμενη σελίδα γράψτε κάποια email διεύθυνση. Δεν χρειάζεται να είναι η διεύθυνση του Gmail, του Google δηλαδή. Γράψτε κάποιο κωδικό πρόσβασης που να έχει μήκος πάνω από 8 χαρακτήρες. Ξαναδώστε τον ίδιο αριθμό. Ξετσεκάρτε να με θυμάστε σε αυτόν τον υπολογιστή και πληκτρολογήστε τους χαρακτήρες που βλέπετε με κόκκινα γράμματα. Συνήθως είναι λίγο δύσκολο για να βρείτε ποιοι είναι, αλλά αν κάνετε λάθος, επαναλαμβάνετε την ίδια διαδικασία. Και στο τέλος πατήστε συμφωνώ, δημιουργήστε λογαριασμό μου.